Με τη φασούλα του φίλου μας του Μαργαρίτη, έτσι, μέρος δεύτερο. Απλώς επειδή προηγουμένως δεν φαίνονταν πολύ καλά στην κάμερα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, σκάγια που έχει πάρει. Εδώ. Φτερό. Πόδι. Για να δούμε από την άλλη μεριά. Εδώ πάνω. Αυτά πρέπει να είναι διαμπερές. Λοιπόν, ναι, μπορεί κάποιο να είναι διαμπερές. Λοιπόν, που βλέπετε το πουλάκι, η σγάρα του είναι ακόμα γεμάτη με φαγητό. Έχει μέσα. Σταράκι έχει μέσα, κάτι πρέπει να έχει. Ναι, σταράκι. Εδώ πέρα στο στομαχάκι του. Έτσι. Να το. Θα βγάλουμε και το σταράκι τώρα. Έλα. Λοιπόν, να το παιδιά. Να το. Τα χειδακτηλουργικά δεν κάνω. Να το στομαχάκι του και το σταράκι από τη φασούλα. Έτσι, βρέσει, δεν την άφησε να χωνέψει. Λοιπόν, αφάσει το. Λοιπόν, η ντουφεκιά, όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, έγινε με Nobel Sport Special Παλόμπε, 36 γραμμάρια νούμερο 6, περίπου στα 20 μέτρα. Το όπλο με το οποίο έριξε ο φίλος μου ο Μαργαρίτης που κρατάει την κάμερα και δεν τον βλέπετε αυτή τη στιγμή. Πιστοποιείς ότι είσαι εσύ ο Μαργαρίτης? Εγώ είσαι είμαι. Και στρατιωτικός. Ναι, είναι και στρατιωτικός, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, tight medium. Τσοκάκι, σήμερα το δοκίμασε πρώτη μέρα και αυτός, εχθές το παρέλαβε. Tight medium, brain chock. Invector plus. Θα το δείξουμε. Το οποίο μπαίνει στα όπλα της Browning και της Winchester. Έτσι, 88 ευρώ η τιμή του τσοκ. Ελληνική κατασκευή. Με ατσάλι σκανδιναβικό, το καλύτερο ατσάλι που υπάρχει στον κόσμο. Τι άλλο έμεινε να πούμε? Βγαίνουν τα τσόκ για πάρα πολλούς διαφορετικούς τύπους όπλων. Θα μπορέσετε να τα παραγγείλετε από το κατάστημα της Μπαλάκο Φροσύνης, Σταδίου 15, Πολύκαστρο, νομός Κιλκής. Το τηλέφωνο μας 23 43 0 23 842. Λοιπόν, Brain Chocks, τα νέα τσόκ, πραγματικά εκπληκτικά. Όλο και περισσότεροι φίλοι τα προτιμούν. Και η φασάρα. Λοιπόν, αυτά. Καλές γιορτές, υγεία, επιτυχίες στα κυνήγια και πάρα πολλά με ασφάλεια. Να περάσετε καλά. Γεια χαρά.